Αχ ναι, έτσι συνέχισε, είναι πολύ ωραίο. Τι του έκανες? Το γαργάλεις. Και έτσι εύκολα παραδίνεις εγώ με ένα γαργαλιτό. Πού το γαργάλισες? Τι μασχάλει. Άρα πάλι βίντεο τραβάς. Όχι. Τι έκανες τώρα, μας τραβούς το βίντεο? Όχι. Δεν θα βγάλω μια καλή φωτογραφία. Καλό, άντε τώρα, νεφρία. Πόδι του κουτσού ρε, έτσι είμαστε στην πάση. Έχει άλλο που βρίσκω, τώρα θα κάνεις. Αυτό ήταν. Τελείωσε.